Στην Ερμόσα, στην όμορφη παραλία, όπου εδώ ακριβώς από πίσω μου, σε αυτό το σημείο, υπάρχουν δύο πολύ αναγνωρίσιμα σημεία. Εδώ είναι το αρχηγείο, όπου έγινε το Baywatch, και αυτή είναι η γνωστή παραλία του Baywatch, παιδιά. Και αυτή εδώ είναι η γέφυρα που γυρίστηκε το La La Land. Λοιπόν, στο Λος Άντζελες, ένα πανέμορφο σημείο.